Καλή έκπληξη η παρουσία σας εδώ. Ήταν το λιγότερο που μπορούσα να κάνω για να τιμήσω με την παρουσία μου το Χάρι Κλίν, που υπήρξε κατά τη γνώμη μου ο μεγαλύτερος κωμικός που πέρασε τα τελευταία χρόνια από την ελληνική πολιτική. Έχετε τίποτα άλλο να δηλώσετε, κύριε Πρόεδρε? Τα υπόλοιπα μετά την εκφορά. Κύριε Πρόεδρε της Κυβέρνησης και Υπουργέ της Εθνικής Άμυνας, πώς αισθάνεστε για το θάνατο του Χάρι Κλίν? Ναι. Η απώλεια του Χάρι Κλίν με βρίσκει συγκλονισμένο και απροετοίμαστο. Ο Χάρι Κλίν, περήφανα νιάτα τιμημένα γυρατιά της πατρίδας μας, υπήρξε ο βάρδος του μη προνομιούχου Έλληνα, του αγρότη, του εργάτη, του μικρομεσαίου, του ενωμένου λαού και στρατού, των αραβόφιλων, των παλαιστινιόφιλων και των αντιυμπεριαλιστών. Η πράσινη φωνή του και τα πράσινα τραγούδια του μας φέρανε πιο κοντά, πιο δυναμικά, πιο άμεσα στην αλλαγή. Ας είναι πράσινο το χώμα που θα τον σκεπάσει. Κύριε Ράλη, ως απλούν μέλος της Νέας Δημοκρατίας, πώς αισθάνεστε για το θάνατο του Χάρι Κλίν? Τρία πράγματα με συγκινήσαν βαθιά στη ζωή μου. Ο ύμνος του εθνικού, ο Παναθηναϊκός και ο θάνατος του Χάρι Κλίν. Δεν θέλω ου. Είπαμε όχι ου, όχι ου, δεν θέλω ου. Κύριε Κύρκο, καλημέρα. Πώς εσείς από εδώ? Θλιβερό καθήκον. Μας μάζεψε όλους εδώ. Καλοσυνάτοι βαρυπενθούντες. Δεξιοί πατριώτες, τιμημένοι αριστεροί. Και μας ρωτούν, μα πώς είναι δυνατόν να κυδεύεται ο Χάρι Κλίν στο πρώτο νεκροταφείο? Και τους απαντάμε, μα είναι ωραίο το πρώτο νεκροταφείο. Δεξιοί πατριώτες, τιμημένοι αριστεροί, καλοσυνάτες νοικοκυρές. Εκείνο που πραγματικά με στεναχώρησε είναι ότι δεν ήρθαν στην κηδεία μου ούτε ο Μπρέσνιεφ, ούτε ο Ρίγκαν, ούτε ο Μιτεράν. Βέβαια από το Βαλερί Ζισκάρ ντ'Εστέν δεν είχα και πάρα πολύ μεγάλες απαιτήσεις. Καταρχήν δεν είναι εν ενεργεία. Ύστερα έμαθα ότι ήθελε να με κλάψει μόνος του στο σπίτι του. Από την πατρίδα μου όμως δεν έχω κανένα παράπονο και ως ζωντανό και ως αείμνηστο με τίμησε. Η πλατεία Χάρι Κλίν, πρώην πλατεία Συντάγματος, θα θυμίζει πάντα στις επόμενες γενναίες το πέρασμά μου από τους χιλιοτραγουδισμένους δρόμους της Αθήνας μας. Αθήνα, ξέρεις τι θα πει, πουλάκι μου, Αθήνα. Απόπατος, απέραντος, εν μέσω από πάτο. Τραμπουκαριό, μαχαίρωμα, χωρί, λακέδες, πείνα. Κι άσμα καθημερινών, χαϊδουρινών ασμάτων. Αθήνα,
ξέρεις τι θα πει πνιγμός και αηδία. Από σκουπίδια 1002 ωραίο περιβόλι, ασβέστομα και φαινικού οξέως ευωδία, αρρώστια, τύφος και βλογιά χωρίς γιατρούς και μπόλι. Σβησμένα φώτα, ερημιά και λάκκος ανοιγμένος, δελτίο αστυνομικό, κλητήρας κοιμισμένος. Και μια δραμαμίνια. Ευχαριστώ, Άγγελε. Δεν είμαι φίλος. Βασικά, ξέρετε, τελικά πώς νιώθετε? Πτώμα. Βασικά, τι αφήσατε φεύγοντας? Είχα αφήσει μουσι, αλλά τελικά δεν μου προέκυψε κι ως εκ τούτου το αφήρεσα. Καλή, ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές σας πλάκα έχετε. Στο διάλο. Να, ρωτούσα για το έργο σας. Πιστεύω ότι το έργο μου θα εκτιμηθεί και οι δίσκοι μου θα γνωρίσουν μια δεύτερη καριέρα. Δώσε το φουγάρο και το φίδο στο τσιγάρο, ο υπόνομος πανίγει και το νέφος που μας πήγει και το μποτιλιάρισμα μας και η γούνα της μαμάς μας. Τα κλεμμένα τα λεφτά είναι πρόοδος κι αυτά, και τι λέτε εσείς, παιδιά? Αβαλάμα τα βαλάμα, το σπος που φαλάτε, καματζέκα μου τους κούτσι τα λιαδέκα, ενημένη του του μένει τρίανο το καζακόνο, πιπ τα λεβάντα πιπ, γεια! Πρόοδος είναι και λόγοι, οι γιατροί γυναικολόγοι, οι ακάλυπτες λαγκούβες, τα βιτία και χαβούζες και τα όργανα της τάξης και της πείνας της συντάξης και τα πιάματα κλειστά. Είναι πρόοδος κι αυτά, και τι λέτε εσείς, παιδιά? Πατάτες, πάρτε κυρίες μου πατάτες. Για φαΐ, για τη γάμη πατάτες. Πάρτε κυρίες μου πατάτες. Εδώ οι πατάτες. Έλα κυρά μου να δεις το πράγμα μου να μάθεις και την πλάκα σου. Πατάτες, έχω κυρίες μου πατάτες. Για φαΐ, για τη γάμη πατάτες. Πάρτε κυρίες μου πατάτες. Με συγχωρείτε, ξέρετε, είμαστε από την Αγία Παρασκευή, από την ΕΡΤ, από την τηλεόραση.
Και εγώ είμαι από τα Αγία Βαρβάρα, κυρία μου. Πάρε πατάτες, έλα, έχω καλές πατάτες. Ναι, όχι, άλλο εννοώ. Τι πουλάτε εδώ, πουλάτε πατάτες? Πατάτες, μόνο πατάτες. Έχω πατάτες, πάρτε κυρίες μου πατάτες. Ναι. Έλα, κυρία μου, να πάρεις πατάτες. Έλα, πατάτες. Έλα, κυρία, να πάρεις πατάτες. Κοιτάξτε, επειδή εγώ δεν ήθελα να πάρω πατάτες, εγώ ήθελα να σας πάρω συνέντευξη. Είχαμε και από αυτό, μαντάμ, αλλά τελείως το πήρε η κυρία και έφυγε. Δεν πειράζει συνέντευξη. Πάρε πατάτες, το ίδιο είναι. Πάρε πατάτες. Πείτε μου κάτι, εσείς σαν εμπορευόμενος, πώς βλέπετε Έλα, την κυρία μου, να πάρε οικονομική πατάτες. κατάσταση, με ακούτε? Ακούω, συλλέγει, εγώ ακούω. Λέω, θέλω σαν πατάτες. Έλα, κυρία μου, να εμπορευόμενος, πάρεις πώς πατάτες. βλέπετε την κατάσταση Έλα τα μετά τις τιμημένα γυρατιά, εκλογές έλα τα της νιάτα της 18ης πατρίδας μας. Οκτωβρίου. Έλατε σύντροφοι, έλατε να πάρετε λεπταλές πατάτες. Εγώ μαντάμ πατάτες πουλάω. Ναι, Από γιατί αυτά λέω, τα πράγματα. είναι όμως είδος της ΕΟΚ οι πατάτες. Πρέπει να έχετε μία άποψη, να φύγουμε ή να μην φύγουμε. Άποψη εγώ δεν έχω. Παπανδρέου άποψη έχει. Ναι, ποια είναι η άποψη του Πρωθυπουργού, την ξέρετε? Και μέσα και έξω. Και μέσα και έξω. Και έξω μέσα και μέσα. Λαέ της Ελλάδας, λαέ της Αθήνας. Πατάτες, πάστε κύριε μου. Άσε καιρό μου να πουλήσω τις πατάτες τώρα. Με παιδεύει, γιατί με παιδεύει τόση ώρα. Παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας, του Πρωθυπουργού, μελών του Υπουργικού Συμβουλίου, αρχηγών κομμάτων και πλήθους κόσμου έγινε πάνδημη η κηδεία του γελίου προσώπου Χάρη Κλίν, κατά κόσμον Βασίλη Τριανταφυλλίδη, που ταλαιπώρησε επί πολλά χρόνια το Πανελλήνιο. Επί το ευτυχές γεγονός, η τηλεόραση της ΕΝΕΡΤ παρουσιάζει σήμερα αποσπάσματα και στιγμιότυπα από τη ζωή του Χάρη Κλίν σε επανάληψη από παλαιότερη εκπομπή. Στην Καλαμαριά, μια χούφτα ξεριζωμένοι πόντοι αγωνίζοντα για να ζήσουν. Ανάμεσά τους ο Μπαρμπανίκος, πατέρας μου, και η Κυριακίτσα, η μάνα μου. Δύσκολες και σκληρές μέρες που τις αντιμετωπίζαμε με αισιοδοξία και χαμόγελο. Εδώ έμαθα να κλαίω. Εδώ έμαθα να γελάω. Όλα σε τούτο τον τόπο έχουν κάτι να σου πούν. Κάτι να σου θυμίσουν. Σε αυτό το σπίτι πρωτόπαιξα καραγκιόζη στο σεντόνι της μάνας μου. Εδώ μάζευα τους φίλους μου και τους έλεγα τα αστεία μου. Και σε αυτό το σπίτι κάθε καλοκαίρι ζω το σήμερα και το χθες με την οικογένειά μου. Καρδιά έχει δύο μαυλάκια. Σου ευδαλίνη καρδιά έχει δύο μαυλάκια.
χασένα τρεχνέτε ματάκια σαν τα φάρμακια. Ο χασένα τρεχνέτε ματάκια σαν τα φάρμακια. Τρώει ο λύκον την κέρβανα κι όλο το καλό το κτηνό. Πόσα βράλα σε μονάσαι με τον Κωνσταντίνο. Ωχ, πόσα βράλα σε μονάσαι με τον Κωνσταντίνο. Καλαμάρια και δε μόρφο χωριών. Καλαμάρια και δε μόρφο χωριών. Να μιλήσουν τα τσαμούρα θέτουν αλλού. Μνήμες παλιές ξαναζωντανεύουν. Τραγούδια παλιά, αγαπημένα. Φίλοι καλοί που δεν ξεχάστηκαν. Και είναι η συνάντηση και η κουβέντα μαζί τους, χθεσινός διάλογος που μείνει στη μέση για να συνεχιστεί με την ίδια ζεστασιά σήμερα. Κι ας πέρασαν χρόνια ολόκληρα από τότε. Παιδιά της Ανατολής, πονεμένα, που κλείνουν μες στο γέλιο τους τον πόνο και το παράπονο. Μαύρα κορακίσια μάτια, έτοιμα να γεμίσουν δάκρυα στο άκουσμα της λύρας και της φωνής του Στέλιου. Καλώς το Στέλιο. Γεια σου. Κάτσε αγόρι μου. Καλά είσαι. Κάτσε. Πολύ χαίρομαι που σε βλέπω. Κάτσε. Έρθε να δεις και τη σούχο. Τι είναι αυτά, Σημερινά είναι. Τι Τα δωρικέτια μου, τα σημερινά. Από τον Άγιο Κωνσταντίνο. Όχι, θα είναι από το Θερμαϊκό. Είσαι καλά, Στέλιο? Ωραιότατα. Ωραία. Χαρά, μια χαρά. Μια χαρά. Ωραία. Καιρό είσαι στη Θεσσαλονίκη? Έχω, καμιά εβδομάδα έχω. Ευχαριστώ πολύ. Ήρθα να δω παλιόφιλους, όπως και εσύ. Ωραία. Θα μείνω κι εγώ για λίγο και να κατεβαίνω κάτω στην Αθήνα. Άντε, γεια σου αγόρι μου. Γεια σου, αγαπώ πολύ. Ξέρεις τι γίνεται, Στέλιο? Έτσι πως μου λέγα το κρασί, πως δεν ξέρω, αλλά δεν πίνεται σκέτο, ξέρεις. Ας τα ψάρια, μην κοιτάς τα ψάρια. Το κρασί μόνο με τραγουδάκι κατεβαίνει. Αυτό είναι τραγούδι. Βέβαια, εγώ στα γέλια. Να το πούμε, να πούμε και ένα τραγουδάκι. Γιώργο, έχει κανένα κιθάρα? Μαζί. Εντάξει. Έχει κανένα κιθάρα, παιδιά? Έλα να πεις λίγο, πάρε και αυτά τα ψάρια από εδώ να μας τα φτιάξεις. Για να δούμε. Στη σχάρα φτιάχτα, έτσι. Μη σκαλίζεις τη στάχτη να ξαναβρεις φωτιά. Η δική μας αγάπη τώρα έσβησε πια. Αν υπάρχουνε σπίτες που ακόμα κρατούν με ένα θύση μαγέρα κι αυτές θα χαθούν. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Ωραία. Ωραία τα λες. Γεια μας. «1947. Για πρώτη φορά πέρασα αυτή την πόρτα. Δημοτικών Σχολείων Καλαμαριάς. Τα παιχνίδια μου άρεσαν πιο πολύ από τα μαθήματα, αλλά και στα δυο τα κατάφερνα. Πρώτο στο σχολείο, αλλά και πρώτο στο παιχνίδι. Όταν έβρισκα λίγο χρόνο. Γιατί δούλευα από μικρό παιδί. Πότε κουλουράς, πότε φιστικάς. Πού να βρεις ώρα για παιχνίδι. Στη ζωή μου όλα τα χόρτασα. Το παιχνίδι όμως ακόμα μου λείπει. Πέμπτο Γυμνάσιο Αρένων Θεσσαλονίκης. Παραδοσιακών κτίριων διατηρητέων. Οι τρεις τελευταίες τάξεις του γυμνασίου. Οι καλοί φίλοι που δεν χάθηκαν. Οι πρώτες μου παραστάσεις στο προαύλιο δίπλα στο Σκάμα. Πρώτοι μου θεατές οι συμμαθητές μου. Αυτοί μου χάρισαν και το πρώτο μου χειροκρότημα.
Μέχρι τώρα δεν κάνω τίποτα άλλο από το να επισημαίνω το κοινωνικά παράδεκτο και να το καταδικάζω στην ποινή του γέλιου. Γι' αυτό και το χειροκρότημα το βλέπω σαν επιδοκιμασία, σαν ένα μέρος της κοινής μας συμφωνίας. Είμαι ένας λαϊκός κωμικός, ένας αστείος άνθρωπος που θα συναντήσετε σε μια συντροφιά, στο λεωφορείο, στο καφενείο, που θα γελάσετε μαζί του, θυμίζοντας σας όμως οικία κακά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αγαπητοί μου, για το χειροκρότημά σας. Σας αξίζω. Κυρίες μου και κύριοι, νοήμων και άμουσων κοινών της αθηναϊκής κοινωνίας, της Θεσσαλονίκης, του Πειραιώς, της Ιφιλίου, των θαλασσών και των εθέρων, πάσαγι τάφος. Είμεθα και πάλι κοντά σας, ως καλλιτέχνε και ως άνθρωποι, για να περάσουμε ομού το χειμώναν αυτό, που προδιαγράφεται δύσκολος λόγω των διεθνών συγκυριών, που παραπάσαν λογική οδηγούν εις μια ανατέρμονο ανταγωνιστικότητα των κοινωνικών μας δυνάμεων, που μάχονται καθημερινά εις πείσμα του επελάβνοντος διασαλευωμένου στασιμοπληθωρισμού της καταναλωτικής μας κοινωνίας. Το πρόγραμμά μας είναι ευχάριστο. Είναι δροσερό, είναι νεανικό, είναι ένα πρόγραμμα εφάμιλο των καλύτερων Ιαπωνικών, με τραγουδιστάς, ηθοποιούς, μουσικούς, αδερφές, τσολιάδες, ταγματασφαλίτες και άλλους ήρωες που ελάμπριναν το όνομα της πατρίδος μας εις το εξωτερικό και εις τα σελίδας της ιστορίας. Και έτσι, κυρίες μου και κύριοι, μέσα σε αυτό το γενικό κλίμα της ευθυμίας, της ξεγνιασιάς, αλλά και του πατριωτισμού, σας εύχομαι εκ βάθους καρδίας, καλώς ορίσατε και καλή διασκέδαση. Ζήτω ο στρατός! Ζήτω ο Κούδας! Ζήτω το ευγενές άθλημα της ιστιοπλοείας! Κάτω η αντίχριστη! Κάτω η φαυλοκρατία! Κάτω η ψευδής διανόησης! Κάτω τούμπα! Κάτω στον Πειραιά, στα καμίνια! Γνωρίζεις ποιος είναι αυτός? Ο Χάρη Κλίν είναι. Από ό,τι ξέρω είναι από την Καλαμαριά και από παιδί ήταν στις παρέες του, από ό,τι ξέρω, πολύ εύθυμος και σαν άνθρωπος είναι καλός. Είναι γέννημα θρέμα Θεσσαλονικός από την Καλαμαριά, τον εκτιμούμε, τον αγαπούμε. Είναι και καλός ποδοσφαιριστής. Πάνω απ' όλα είναι καλός ποδοσφαιριστής. Ξέρετε ποιος είναι αυτός? Καλά ρε, από πού είστε από χωριό, ρε μάγκα. Χάρη Κλίν και πάει σε Ελλάδος να μου. Πολύ μάγκα σαλανιάρης να μου το μουστάρω να μου. Θεός χωρίστο. Καλό παλικάρι ήταν να πούμε και εξηγιότανε και στο έτσι και στο αλλιώτικο και στο πασαλιβανιώτικο και τις έπαιρνε να πούμε στα ίσα. Δεν καταλάβαινε τίποτα. Μαγιά, εμένα μου άρεσε να μου. Πολύ το γουστάρισα. Γιατί να πούμε ήταν και μάγκας ήταν και έτσι να πούμε στην έβγαινε στην έτσι. Και στην πρώτη μόστρα να πούμε κόντρα να πούμε μέσα με πιάνεις έτσι. Και ήταν και οικονομικός. Είχε γραμμή, ήταν κομψός. Άντε και στην ανηφόρα να πούμε. Φόρτωνε και ξεφόρτωνε εύκολα. Και να τον έδινα να πούμε εγώ πάλι Χάρη Κλίν θα έπαιρνα. Με πιάνεις έτσι. Τον ήξερα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Είχε πολύ πλάκα. Ποιος χωρέσει τον. Δεν ξέρετε ποιος είναι αυτός? Βεβαίως ξέρω ποιος είναι αυτός. Όλος ο κόσμος το γνωρίζει. Είναι ο μεγαλύτερος καλλιτέχνης της Ιφιλίου. Εγώ τον εκτιμώ βαθύτατα και τον υπεραγαπώ. Και πώς, γιατί τον αγαπάτε? Μα υπάρχει μάνα στον κόσμο που να μην αγαπάει το παιδί της? Ναι, είναι ο Χάρη Κλίν. Τι γνώμη έχετε? Είναι καλός τραγουδιστής. Τι άλλο? Και γελιογράφος.
Γνωρίζετε ποιος είναι αυτός? Μάλλον τον γνωρίζω. Ποιος είναι? Ο Χάρι Κλίν Λέιντεν. Κλίν. Εσείς? Έτσι φαίνεται. Έτσι φαίνεται. Γνωστό πρόσωπο, ναι. Τι να σε πω, όχι. Χάρι Κλίν. Το ξέρω, αλλά δεν μπορώ να πω το όνομά του. Ποιος είναι? Χάρι Κλίν. Χάρι Κλίν. Εσύ να σας πω, είναι πολύ κομινικός, είναι πολύ καλός. Αυτό το μάγκα μέχρι τσόντα να μου πέρναγε στην τηλεόραση και δεν τον έπαιρνε χαμπάρι κανείς. Πολύ μάγκας ήταν, μέσα εσύ, έτσι. Πες μου τι μου κάνεις, Χάρη μου. Χάρη σου κάνω. Να μου το θυμηθείς ρε μάγκα, αυτός θα πιάσει κότσο και τον Άγιο Πέτρο. Πολύ γάτα ο άνθρωπος, σου λέω πολύ γάτα. Ο κύριος Χάρι Κλίν. Δεν μου λέει τίποτα. Χάρι Κλίν, ο γελοτοποιός υδρομυοσύνης, το φαινόμενο, ο Τραβάκουλας. Εγώ βοσκούσα τα πρόβατα εδώ παραπέρα και εκ πρώτης όψεως λοιπόν βλέπω το τέρας. Να προσέχετε την πόρτα. Στραβή κουτσί τρελή στον Άγιο Πέτρο. Άντε μη χαλάσω το στόμα μου. Αστήρ. Ήμαρτον κύριε. Άγγελε. Κοιτάξτε, βασικά, όχι πως, αλλά όσο να είναι, λόγω και η απόσταση και, αλλά δεν έχουν φτάσει ακόμα οι δίσκοι σας εδώ. Εξάλλου είναι και κομματάκι ακατάλληλοι για το περιβάλλον. Αλλά Άγγελε, και αυτοί που με ξέρουν. Κοιτάξτε, βασικά, όχι πως, αλλά όσο να είναι πέφτει και καμιά πειρατική κασέτα στα χέρια μας, σαν και αυτής της Καλαμαριάς που βγάλατε, αριστούργημα ήτανε. Άγγελε, ο λαός θέλει την αλλαγή, με ζητά.
Κοιτάξτε, βασικά όχι πως ο λαός, ναι, αλλά θέλει βεβαίως, αλλά δύο απανωτές δεν γίνονται, καταλάβατε, και εξάλλου όπως βάση όλων τα πράγματα είναι κομματάκι νερουλά. Δηλαδή, να μην ελπίζω. Βασικά, κοιτάξτε, όχι πως, αλλά ναι μεν το τρόπος, αλλά εν πάση περιπτώσει μάλλον όχι. Κυρίες, κύριοι, τα τραγούδια της Λυκομηθών. Μια παραγωγή για το 8ο πρόγραμμα που σας παρουσιάζει... Κοιτάξτε, όχι πως, αλλά βασικά μη εκεί, όχι μη, αλλά προσέχτε λόγω του, ξέρετε, εκεί είναι η κόλαση και ως εκ τούτου απαγορεύεται. Επιτέλους, αυτό είναι ελληνικό τραγούδι. Θα σου χαρίσω το τουνιά, όσα λιμόν και κυκλή. Ακούστε! Όσα χανόμο κι όσα λαχάνουν κι αχαπέν, καλά σεβδά έχω για σε και θα στο στείλω που γιορτέ. Τι τραγουδισταράς! Λαλαλούδι το μπακατσάι για να σε κάνω λακρύδι. Λαλαλούδι το μπακατσάι για να σε κάνω λακρύδι. Και πείτε όλοι, πού σου ρε ζήλι, είσαι άπιαστος. Λαλαλούδι το μπακατσάι για να σου κάνω λακρύδι. Λαλαλούδι το μπακατσάι για να σε κάνω λακρύδι. Άγγελε, αχ, τα νεφρά μου. Είστε βέβαιος ότι πρόκειται περί κολάσεως? Βασικά, κοιτάξτε, όχι πως, αλλά μάλλον για να ασφαλώς είναι. My darling, only the get away. I took your phone, in your house again. Take a man, my darling, only the get away. Oh yes, darling. Why? Citadeli me maga tu la chica tan carilla, citadeli ta tocara ta subir pido. Darling, where are you? Tell me. I sleep alone on my bed, but I don't play my bed. I am your kishiti. They are my darling. I am alone. And you with another. Come with me, my darling.
O'Reilly, I'm your mother. Startling mamma shoes, startling sketchy. I believe it. I love you. Oh yes. Darling, darling, amiga, su da chica da carilla,ita nene ta chogara ta tubi tubi. Oh my darling, without you I'm a big zero, Marie. Dishonorable society. They gonna burn the charcoals, my darling. You kiss me, me kiss you together. Συνάδελφε. Λέγε με Γιάννη ρε μάκα. Γιάννη. Πού βρισκόμαστε ρε Γιάννη? Στην κόλαση. Στην κόλαση? Ναι. Καλά. Και όλα αυτά που έβλεπα εγώ από τη μάντρα, γυναίκες, μπουζούκια, ουίσκι. Φαίνεται ότι έπεσε σε διαφημιστική εκπομπή ρε μάκα. Τρέξτε, τρέξτε, χαρούλι, είναι άντρας, χαρούλι, άντρας, ωραίος, γερός. Τρέξτε, τρέξτε, χαρούλι, είναι άντρας, χαρούλι, άντρας, ωραίος, γερός. Ευαπορέ και ζαχαρούχο χουχού. Μεγαλώνει, μεγαλώνει, μεγαλώνει τα Τρέξτε, τρέξτε, χουχού. Εγγυημένο προϊόν που Χάρη, τι γίνεται στο Αιγαίο? της μου προπό από πολύτιμο λάδι ελιάς. Με πείσατε. Θα τον πάρω. Αιγαίο. Ένας στους δύο τον παίρνει. Αντί να τον παίρνετε από πίσω, κάντε του μία πίπα. Δώρο. Πίπες Νταϊάννα. Υγεία καθαριώτης αρχοντιά. Νταϊάννα. Η πρώτη πίπα. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας ανακοινώσουμε την απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου, το οποίο συνήλθε εκτάκτως προκειμένου να ασχοληθεί με τις επιπτώσεις που είχε ο θάνατος του Χάρη Κλίν επί της εθνικής οικονομίας, της εξωτερικής πολιτικής και των μετεωρολογικών συνθήκων της χώρας. Όπως είναι γνωστόν, το σύνολο των εργαζομένων της χώρας, αν και παρήλθε μία και πλέον εβδομάδα από τον θάνατο του Χάρη Κλίν, αρνείται να επιστρέψει στις εργασίες του, με αποτέλεσμα την πλήρη παράλυση της εθνικής οικονομίας, την πτώση της τιμής του χρυσού στις διεθνείς χρηματαγορές, την αύξηση των ζαρζαβατικών, των ξηρών καρπών, των ειδών υγιεινής, του τεραμά και της μουστάρδας. Κατόπιν εισηγήσεως του Υπουργού Δημοσίας Τάξεως, το Υπουργικό Συμβούλιο αποφάσισε απεργία πείνης. Εν τω μεταξύ, ο έκπτωτος αυτοκράτορ Μποκάσα δεν έστειλε συλληπιτήριο τηλεγράφημα στην κυβέρνηση, ενώ παραιτήθη η κυβέρνηση της Τασμανίας εις ένδειξη πένθους. Ο εκπρόσωπος των πετρελαιοπαραγωγών χωρών του ΟΠΕΚ, Σέιχης Γιαλατζή, δήλωσε ότι σταματά την ανατίμηση του πετρελαίου επί τριήμερων, συμμετέχοντας έτσι στο παγκόσμιο πένθος. Ενώ στην Κίνα, σε μεγαλειώδη συγκέντρωση στην πλατεία του λαού, εμπρός από το μαυσολείο του Μάο, εκατομμύρια παραλυρούντες Κινέζοι έκαψαν το ομοίωμα του μεταστάντος, ενώ έψαλαν που σημαίνει γρίβαμ σε θέλει ο βασιλιάς. Καληνύχτα σας.
Πού είμαι? Πού βρίσκομαι? Πού είναι, λέει. Στα πετράλαιονα είσαι. Προς τον παράδεισο είσαι. Δεν βλέπεις τις φουσκαρίδες που είναι γύρω σου? Την τελευταία φορά που σε είδα στον έστρωνες από εδώ. Γιατί δεν σε κρατήσε να ησυχάσω κι εγώ πια. Είμαι το Θεέ μου. Και από εκεί με διώξανε. Γιατί? Λόγω κοινωνικών φρονημάτων. Θαύμα. Και τώρα τι θέλεις δηλαδή από μένα? Αν είναι δυνατόν να επανεξεταστεί η περίπτωσή μου στον παράδεισο. Κάπου πρέπει να πάω κι εγώ επιτέλους. Θέλα να μου πράσινος, πράσινα να μιλούσα, πράσινα να κοιμώνα, πράσινα να ξυπνούσα. Στα πράσινα μου όνειρα, πράσινα μουρμουρίζω, πράσινισες αγάπη μου και δεν σ' αναγνωρίζω. Έλα να πρασινίσουμε και πράσινα να σμίξουμε και από την πρασινάδα μας να φάει κι η γελάδα μας. Έλα να πρασινίσουμε και πράσινα να σμίξουμε και από την πρασινάδα μας να φάει κι η γελάδα μας. Θέλα να σου πράσινη, πράσινα να φιλούσες, πράσινα να μ' αγάπαγες, πράσινα να ρωτούσες. Γιατί δεν είσαι πράσινος, γαλάζιε ρωτά μου, και πρασινίζεις κόκκινα στη μαύρη αγκαλιά μου. Έλα να πρασινίσουμε και πράσινα να σμίξουμε κι από την πρασινάδα μας να πάει κι η γελάδα μας. Έλα να πρασινίσουμε και πράσινα να σμίξουμε κι από την πρασινάδα μας να πάει κι η γελάδα μας. Leonardo! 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 Τι σημαίνει Leonardo? Κοιτάξτε, βασικά, όχι πως, αλλά εν πάση περιπτώσει, ξανάρθε. Ποιος? Ο έτσι, αυτός, ο Χαρικλίν. Ποιος είναι αυτός? Ο Χαρικλίν αυτός ο τέτοιος, πώς το λένε, το τέρας του Λοχνές, ο Τραμπάκουλας, ο Γκακαμπούμπουμ, Χικαπαγκούμ, Πιτρικακάν, αούκικι, αούκικι, μπακαλακα, ο Ρεζίλης. Ακούστε κι αυτό και πείτε περάστε. Κούλα, χαράλαμπε, Στούργινα, πλάκα φούσι, ο δικός σου. Την έκανε ψώνιο. Έλα, του τη δίδει, του τη δίδει. Χιλιάρικα σε βάκα, τι πιάτσα ιδιωτική μαρτίνη με λιάκα. Πετάξτε τον έξω! Λεωνάρδε, άμα άλλη φορά ξαναπατήσει το πόδι του εδώ, θα σου κόψω το Ολολόγια είστε κι εσύ. Ολολόγια. Λεωνάρδε, θα μείνεις χωρίς Στάσου, Άγγελε. Πού πας? Εμένα πού μ' αφήνεις? Στην κόλαση δεν με θέλουν. Στον παράδεισο δεν μ' αφήνουν. Πού θα πάω?
Κοιτάξτε, βασικά, τι να σας πω, δεν ξέρω κι εγώ από αυτά. Κι εγώ ηλεκτρολόγος είμαι. Ναι, μα έχεις ευθύνη. Εσύ με φέρεις εδώ πάνω. Δεν μπορείς να μ' αφήσεις. Μην ανοιχτήκατε πάνω μου. Με έπληξες πια. Εξαφανίζω τα μάτια μου. Καλησπέρα σας. Οι επιπτώσεις του θανάτου του Χάρι Κλίν επί των μετεωρολογικών συνθηκών της χώρας παραμένουν στα χθεσινά επίπεδα, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται μια σειρά από πρωτοφανή καιρικά φαινόμενα. Έτσι, παρά το δρυμή ψύχος, η καλοκαιρία καλύπτει σχεδόν και σήμερα ολόκληρη τη χώρα. Το υψηλό βαρομετρικό σύστημα που καλύπτει την κεντρική Ευρώπη δημιουργεί τον αντικυκλώνα που βλέπουμε εδώ, ενώ αργότερα θα τον έχουμε εκεί. Δηλαδή σημειώσατε χ. Πράγμα που σημαίνει πλήρη ανομβρία. Παντελή ανομβρία. Διασπαθίζοντας την τζιγκοτσιβίστρια με τα 4 πικάκια και τα 9 κουλάμετα της προσικούς προσοχής, διότι τσιριπί μπομ κατσερά κάθε βράδυ 26 μποφό. Καλό σας ταξίδι. Άνεμοι δεν θα πνεύσουν καθ' όλη τη διάρκεια του προσεχούς εξαμήνου. Σημειώσατε 1. Η πτώση ισχυώνος ή σταυρινά πρέπει μάλλον να θεωρηθεί ως απίθανος. Σημειώσατε 2. Βλέπω άφησες μουσι, Δημητράκη. Το μόνο ευχάριστο της όλης υποθέσεως είναι η πλήρης διάλυση του νέφους πάνω από την πόλη των Αθηνών. Συγκλίνουσες απόψεις ειδικών διεθνούς κύρους αναφέρουν ότι αιτία των ανωτέρω εκτεθέντων καιρικών φαινομένων πρέπει να θεωρείται η επίδραση γεγονότων που ανήκουν στο χώρο της παραψυχολογίας. Ο παραψυχολόγος μεταφυσικός κύριος Δημήτριος Ιούλιος Αύγουστος Τρέμενς θα αναλύσει το γεγονός. Είναι προφανές ότι τα καιρικά αυτά φαινόμενα οφείλονται σε αντίδραση των μαγνητικών ρευστών του αημνίστου Χάρι Κλίν. Που σημαίνει πιο απλά ότι το κάρμα του μεταστάντος, ενώ αποχωρίστηκε από το σώμα του, περιφέρεται τώρα στο διάστημα. Με λίγα λόγια, η ψυχούλα του δεν βρήκε ακόμα ανάπαυση. Αυτοσυγκεντρωνόμενος μπορώ να επικοινωνήσω με το υπερπέραν και να εντοπίσω το θανόντα, ώστε να μπορούμε να δούμε κι εμείς τι του συμβαίνει στον άλλο κόσμο.
Τελεβιζιόν, τελεβιζιόν, όσο μ' αρέσεις. Τελεβιζιόν, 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 όσο μ' αρέσεις. Περί τίνος πρόκειται, αν δεν απατώμε? Θα παρουσιαστεί στο Συμβούλιο Ελέγχου Νομιμοφροσύνης προκειμένου να ελεγχθούν μερικά σκοτεινά σημεία του φακέλου. Μα οι φάκελοι δεν έχουν καταργηθεί. Πού νομίζεις ότι πέθανες? Να προσαχθεί ο φάκελος! Επίθετο. Κλίν. Όνομα. Χάρη. Φίλο. Άσου σπαθί. Γεννηθής. Μάλιστα. Αριθμός τηλεφώνου. Έγινε αίτηση τετραετίας. Χόμπι. Μηνύσεις. Χρόνο οφθαλμών. Σκατουλή. Διαστάσεις. Ύψος, πλάτος, μήκος. Ομάδα αίματος. Πάω. Θρήσκευμα. Χριστιανός Ορθόδοξος, καθολικός διαμαρτυρόμενος. Υγείο. Κακή. Έργα. Δημόσια και ιδιωτικά λύκεια, έργα και ημέρες. Φιλοδοξίες. Το δις εξαμαρτύν ουκανδρός γενικός. Οικογενειακή κατάσταση. Αθλία. Παιδικές ασθένειες. Μαγουλάδες, φιλαρά, κοκκίτης, ανεμοβλογιά. Βίτσιο. Συγγραφεύς. Ζάβιο. Μηνόταυρος. Ιστορικά πρόσωπα που εκτιμάτε. Τρίο στούτζες, Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων, ΕΤΒΑ, ΟΔΕΒ, ΣΒΙΕ, μα πιο πολύ το ΚΕΒΟ. Γραμματικές γνώσεις. Άνω του μετρίου. Ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Διπλό διαφορικό, διπλό καρπυρατέρ ζάντες αλουμινίου και σουτιάν φλεξ φορμ κοντός. Ξένη γνώση. Μοσχαρίσια. Δόκια. 2 και 13 γέφυρες. Πού κατοικούσατε από το 1821 και έντακα? Δεν έχω αλλάξει κατοικία έκτοτε. Σακάκι. Μονόπετρο. Αν δεν είστε αυτός που είστε, τότε τι θέλετε να είστε? Ο Χάρη Κλίν. Να προσεχθούν οι ανακριτές. Το 1823 ο προπάπους στην πλατεία Αγίας Λαύρας στην Πάτρα ακούστηκε να λέει έξω οι ξένοι. Τι γνωρίζεις επ' αυτού? Τίποτα, Το 1904 η συλληφάδα της γιαγιάς της θείας της μητέρας του παππού σου σε μυστική συνάντηση με τον πρώτο εξάδελφο του Μπατζανάκη της κουμπάρας του Πετρόβη η Μαυροδικάλη του πρόσφερε ένα κόκκινο γαρίφαλο. Μήπως και επ' αυτού δεν γνωρίζεις τίποτα? Στην ομορφιά μου δεν ξέρω τίποτα. Τίποτα, Ακριβώς τίποτα. Τίποτα, Καλά, δεν ξέρεις τι θα γίνει εδώ πέρα μέσα, έτσι. Αυτό θα πάμε κατά διάλογο εδώ μέσα. Συγγνώμη, φίλε. Αληθεύει ότι το 1944 στη Βάρτιζα η μητέρα σου βάφτισε ένα χώρι και του έδωσε το όνομα Άρης.
Γιατί στη Βάρκιζα και γιατί άρεσε? Τι κρύβεται πίσω από αυτή την κουμπαριά της Βάρκιζας? Δεν ξέρω τίποτα, να φυλάω. Άσε φίλε. Τίποτα. Τίποτα, Τίποτα, Κατεξευτέλισες ιδεολογίες, χώρους και σύμβολα. Διέσυρες ακόμα και τις λαϊκές αντιδράσεις. Δεν άφησες τίποτα αμόλυντο. Είσαι χειρότερος και από διάβολο. Εκτοπίστε τον στο φως το εξώτερο! Τι ήταν αυτό το πολύ αυτός. Όχι βέβαια, το Χάρη Κλίν. Κοίτα, τι είναι τούτο. Πάρτε παιδάκι μου το με ενοχλεί το χρωμένο. Εγώ παιδάκι μου δεν μπορώ αυτό να το περιγράψω γιατί και τούτο και τ' άλλο γιατί άμα τον είχες δει εσύ όπως τον είχα εγώ εδώ το Χάρη Κλίν στην κόλλα, στο νοσοκομείο δεν σε είχαν πάει τώρα. Γιατί δεν μπορείτε δηλαδή? Δεν μπορώ να σου το πω. Γιατί δεν ξέρω πολλά γράμματα, είμαι μαρβάβητος. Κύριε Τραμπάκουλα, ισχυρίζεστε δηλαδή ότι είδατε να πέφτει εξ ουρανού μετά τις προσηκούσεις βοής όν το οποίο προσωμίαζε προς την εικόνα του αημνίστου Χάρη Κλίν. Μάλιστα. Αυτό ακριβώς που είχε την εικόνα. Την εικόνα είχε σαν ζόμπι. Δηλαδή θέλετε να πείτε ότι ο Χάρη Κλίν ζωντάνεψε και περιφέρεται εδώ γύρω στη γη? Εγώ δεν είπα ότι παιδάκι μου ότι ζωντάνεψε εγώ που την περιπλέει είναι αυτός. Τον είδα από τον ουρανό να πέφτει εγώ. Κατακορύφως. Εσείς τρομάξατε? Όχι παιδάκι μου, γιατί να τρομάξω. Πού είδατε το βρικόλαγα βέβαια? Εγώ παιδάκι μου ζω πανηλημμένος πει ότι πάρτε το παιδάκι μου με ενοχλεί. Εγώ δεν είχα βρικόλακες και τέτοια πράγματα. Εγώ είδα τον Χάρη Κλίν το ζόμπι. Ζόμπι ήταν ο Χάρη Κλίν και είχε δύο δόντια και είχε και μια μπέρτα και πράγματα θάματα και βούλα. Τον είδαμε κι εγώ και ο Χριστόφορος τον είδα. Ρωτήστε τον να το πει. Ας το κρομιτήρι, πάρτε το από εκεί. Κυρίες και κύριοι, όπως και να έχει το πράγμα, ο Χάρη Κλίν υπάρχει. Κυκλοφορεί ανάμεσά μας και επομένως, αν τον δείτε, μη φοβηθείτε. Καληνύχτα σας. Ήτανε γραφτό τελικά να μην μπορέσετε ποτέ να απαλλαγείτε από μένα. Εγώ θα είμαι μεταξύ σας και θα τριγυρνάω χρόνια και χρόνια για να σας τραγουδάω τα στραβά του κόσμου όπου τα δω. Γιατί είμαι ένας τρελός και ρέαστος καλλιτέχνης. Εγώ παιδάκι μου το έχω πει επανειλημμένος, το έχω δηλώσει τούτους άνθρωπους. Εντάξει, και ο Χριστόφρος το λέει, είναι τούτους άνθρωπους επικίνδυνος, είναι σωστός διάλογος, θα μας μουρλάνε όλους. Μια ζωή θα τον τρώμε στη μάπα. Το είχα πει εγώ, επανειλημμένος. Ο κόσμος ας ενθυμηθεί τα τρόπια τα τόσα. Κι αν εσείς τροχίζετε σπαθί, εγώ τροχίζω γλώσσα. Με τούτη κάθε μου παιδί νυχθημερών κακίζει τους άρπαγες και τους θρασείς κι η γλώσσα ξέρετε κι εσείς πως αν δεν έχει κόκαλα μα κόκαλα τσακίζει. Μ' αυτή
μιλώ, μ' αυτήν λαλώ, μ' αυτήν εμπνέω πνεύματα, μ' αυτήν ανοίγω στάδια πρόοδου και τιμής. Κι αν άλλοι κινητοποιούν αρμάδες και στρατεύματα, εγώ όμως κινητοποιώ τους γλωσσικούς μου μυς. Κοιτάξτε τη γλώσσα μου, τι τρόμος σαν τη λύσω. Μ' αυτήν χτυπώ, μ' αυτήν νικώ, μ' αυτήν και καταπλήσω. Σε Δύση και σ' Ανατολή τη δείχνω για φοβερά. Μ' αυτήν ο γεροδιάβολος θα σπέρνει τον πατέρα. Μ' αυτήν μιλώ, μ' αυτήν λαλώ, μ' αυτήν εμπνέω πνεύματα, μ' αυτήν ανοίγω στάδια πρόοδου και τιμής. Κι αν άλλοι κινητοποιούν αρμάδες και στρατεύματα, εγώ όμως κινητοποιώ τους γλωσσικούς μου μυς.